Χθες δείξαμε ότι μπορούμε και ότι ο κόσμος έχει αγανακτήσει πλέον να αντιμετωπίζει όλα αυτά τα προβλήματα που είναι συσσωρευμένα. Έχουν συσσωρευτεί πάρα πολλά προβλήματα και πλέον έχουμε φτάσει σε σημείο να μην μπορούμε να επιβιώσουμε. Ήταν μια ένδειξη το τι θα προκύψει από εδώ και πέρα. Θα γίνουν κάποιες συναντήσεις και με άλλους συναδέλφους σε όλη την περιφέρεια και πανελλαδικά και θα αποφασιστεί πώς θα συνεχιστεί ο αγώνας. Ευελπιστούμε ότι η κυβέρνηση θα δώσει, αν όχι στο 100% όλων των προβλημάτων λύσεις, τουλάχιστον θα πρέπει να δώσει λύσεις για την επιβίωσή μας. Ναι, μετά τη μηχανοκίνητη διαμαρτυρία που κάναμε στην Περιφερειακή Ενότητα Βόλου, την επιτυχημένη διαμαρτυρία που κάναμε, εκφράσαμε τα προβλήματα του κλάδου μας. Η συνάντηση, πιστεύω, ήταν εκπαιδευτική. Η κυρία την Περιφερειάρχης ήταν με το μέρος μας. Θα προσπαθήσει να αναδείξει τα προβλήματα του κλάδου μας και στον Περιφερειάρχη, το οποίο μπορεί να έχουμε συνάντηση αύριο Πέμπτη. Όπως βλέπετε, τα μηχανήματα παραμένουν εδώ στη θέση Πλατάνια του Αλμυρού. Αναμένουμε τις εξελίξεις, δηλαδή αναμένουμε σήμερα τις αποφάσεις που θα έχουν και οι υπόλοιποι αγρότες σε επίπεδο Θεσσαλίας. Ήταν μια πολύ επιτυχημένη διαδήλωση, δηλαδή βάλαμε τη σπίθα για τον υπόλοιπο αγροτικό κόσμο να ξεκινήσει στους δρόμους, να βγάλουν τα μηχανήματά τους για να διαμαρτυρηθούν για τα προβλήματα του κλάδου μας.